πιο κοντά έτσι, να δούμε. Και τώρα βλέπουμε το κορίτσι μας να τρώει την πρώτη της φρουτόκρεμα. Σήμερα 11 Ιουλίου το κορίτσι μας τρώει την πρώτη φρουτόκρεμα και δεν της αρέσει. Κοίτα πως κάνει. Πώς κάνει η Μανούλα? Κώστα, μην θέλω εμένα να με τραβήξεις. Τραβήξε τον παιδί, γιατί αγάπη μου? Δεν θέλω. Εγώ μόλις ξύνεις. Έλα. Τι έγινε ξινοφατσά μου? Έλα με πιο έτσι. Τι έγινε? Τι έγινε φρουτόκρεμα? Δεν σ' αρέσει? Μήπως θες και ζαχαρίτσα μέσα? Ματάνια μου. Εδώ είναι και ο μπαμπάς. Κάθε εδώ δίπλα με το παιδί του. Καρακάκι. Δεν της αρέσει. Τράβα την καλά ρε Κώστα. Τι τραβάω, τι τραβάω. Τι είναι, δεν σ' αρέσει? Τι τραβάς τώρα τα πόδια της? Την κρέμα. Έλα, θα μου δώσεις. Έλα. Έλα. Δεν θα της δώσω πολύ τώρα η αρχή. Έλα. Δεν μας αρέσει, αλλά η πείνα τα κάνει και θα τρώμε όλα, πες αγάπη μου. Μάλιστα εκεί. Λοιπόν, τελειώσαμε το πλάνο μας. Σε παρακαλώ, μην κοροϊδεύεις, κλείσε.